Ξόρκε για να φύγει η ασθένεια. Μεταφορά της ασθένειας στον άνεμο είναι ένα ξόρκι της μάγισσας θεραπεύτριας της Σιβηρίας Νατάλια Στепанova. Θεράπευε το κόσμο. Παλέψτε με την ασθένειά σας, αλλά μην σταματάτε τη θεραπεία των γιατρών. Πρώτα απ' όλα η Στепанова λέει στα βιβλία της πως πρέπει να πιστεύετε σε αυτό που κάνετε, στο ξόρκι που λέτε, πως θα σας βοηθήσει. Αυτό το ξόρκι λέτε όταν φυσάει έξω άνεμος. Σταθείτε στο μπαλκόνι σας ή στην αυλή, ή αν δεν μπορείτε να βγείτε έξω, ανοίξτε το παράθυρο και λέτε. Για τις αρρώστιες κανονικά 9 φορές λένε τα ξόρκια, ή αν δεν μπορείτε λέτε 3 φορές ή 1 φορά λέτε το ξόρκι. Λοιπόν, ανοίξατε το παράθυρο συγγνώμη, και λέτε το ξόρκι. Κάθεσαι αρρώστια μου στον άνεμο, κάνε μια βόλτα, ποτέ μην γυρίζεις σε μένα. Πέτα με τον άνεμο σε ξηρά δάση, όπου δεν ζουν τα ζώα, τα πουλιά δεν τραγουδούν, όπου δεν υπάρχουν οι άνθρωποι, ούτε γέροι, ούτε νέοι. Δεν υπάρχει εκεί η οικογένειά μου και δεν υπάρχουν οι ξένοι. Εκεί στο ζεστό ξηρό δάσος να εγκατασταθείς. Από μένα όνομά σας, πλήρες όνομα. Να φύγεις μακριά, κλειδί στα λόγια μου, κλειδαριά στις πράξεις μου, στο όνομα του Πατρός και του Γιου και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Όταν η σελήνη αδειάζει, λέτε αυτό το ξόρκι, ή αν σελήνη είναι σε γέμιση, τότε διαβάζετε το ξόρκι τις ευνοϊκές μέρες. Στην περιγραφή θα βρείτε τα λόγια.